Δημήτριε, Θεοφιλέστατε, την ευχή σας, εντιμότατε εκπρόσωπε της Κυπριακής Πρεσβείας, τα σέβη μου, σεμνό πρεσβυτέριο, κυρίες και κύριοι. Ουσιώδης έννοια αυτής της ομιλίας είναι η έννοια του αυτοκεφάλου στο πλαίσιο της εκκλησιαστικής κανονικής παράδοσης και της ιστορίας των Ορθόδοξων Εκκλησιών. Η εκκλησιολογική, όπως τα λέγαμε, η θεολογική βάση του αυτοκεφάλου μιας τοπικής εκκλησίας είναι ότι χρειάζεται να γνωρίζουμε ότι κάθε τοπική εκκλησία δεν είναι σώμα του όλου Χριστού. Είναι ο όλος Χριστός, όχι μέρος του Χριστού. Η αυτοκεφαλία μιας τοπικής εκκλησίας είναι σύστημα διοίκησης. Δηλαδή η εκκλησία αυτή διοικείται από μια τοπική σύνοδο επισκόπων που εκλέγουν τους νέους επισκόπους όταν χειρεύουν οι θέσεις και βέβαια εκλέγουν και τον πρώτο της συνόδου. Και αυτή η σύνοδος καθορίζει όχι μόνο την ποιμαντική πορεία αυτής της κατατόπων εκκλησίας, αλλά και τις σχέσεις της με τις άλλες εκκλησίες και φυσικά και με την πολιτεία. Άρα κάθε κατατόπων αυτοκέφαλη εκκλησία βρίσκεται ενωμένη δογματικά, αλλά και σε κοινωνία ευχαριστιακή, μυστηριολογικά, με τις άλλες τοπικές ορθόδοξες εκκλησίες. Είναι μια ενότητα ταυτότητας με την καθόλου εκκλησία. Το πρώτο λοιπόν αυτοκέφαλο που έλαβε θεσμική αναγνώριση στην ιστορία της εκκλησίας μας είναι το αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Κύπρου. Η μοναδικότητά του έγκυται στο ότι προηγείται χρονικά της συγκροτήσεως του λεγόμενου θεσμού της πενταρχίας, δηλαδή της κατανομής των εδαφικών περιοχών της αυτοκρατορίας σε εκκλησιαστικές δικαιοδοσίες των 5 παλαιφάτων, όπως λέμε, ή πρεσβυγενών πατριαρχείων της Ρώμης, της Κωνσταντινούπολης, της Αντιοχίας, της Αλεξανδρίας και των Ιεροσολύμων. Είναι λοιπόν η Εκκλησία της Κύπρου η μόνη αυτοκέφαλη εκκλησία η οποία μοιράζεται με τα πρεσβυγενή αυτά πατριαρχία το προνόμιο, το ιστορικό προνόμιο της αναγνωρίσεως του αυτοκεφάλου της από Οικουμενική Σύνοδο. Από την περίοδο της Οθωμανοκρατίας και μέχρι και σήμερα, το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει αναγνωρίσει αυτοκέφαλο και σε άλλες τοπικές εκκλησίες. Το Οικουμενικό όμως Πατριαρχείο διατηρεί σε σχέση με τα εδάφια αυτών των εκκλησιών το λεγόμενο προδικαιοδοσιακό καθεστώς. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Αν για οποιονδήποτε ιστορικό λόγο εκλείψει, τερματιστεί αυτό το αυτοκέφαλο αυτών των περιοχών, επανέρχονται αυτές οι περιοχές στη μητέρα εκκλησία. Μοναδική εξαίρεση, κάτι δηλαδή το οποίο δεν ισχύει, είναι η αυτοκέφαλη εκκλησία της Κύπρου. Γιατί δεν αποτέλεσε ποτέ με την αυστηρή έννοια έδαφος προδικαιοδοσιακό κάποιου πατριαρχείου από τα 5 και το αυτοκέφαλό της δόθηκε το 431 μετά Χριστόν, δηλαδή περίπου 30 χρόνια πριν θεσμοθετηθεί ο θεσμός της πενταρχίας που εξήγησα προηγουμένως κατά την Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδο. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι διαχρονικά σημείο αναφοράς και κρίσεως, φυσικός συμπαραστάτης και πρωτόβουλος αρρωγός του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου δεν υπήρξε παραδοσιακά το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο. Ποια είναι όμως η αιτία αυτής της μοναδικότητας? Αν ανατρέξουμε στην απαρχή της ιδρύσεως της Εκκλησίας της Κύπρου, θα αναγνωρίσουμε μία τυπική εκδήλωση της θεανθρώπινης φύσεως της καθόλου Εκκλησίας μας, δια της Εκκλησίας μας εισβάλλει το Θείο στα ανθρώπινα, εισβάλλει ο Θεός στην ιστορία. Θείο και ανθρώπινο είναι το σώμα της Εκκλησίας μας. Γι' αυτό και κάθε σώμα μιας τοπικής εκκλησίας σχηματοποιείται διτός, άνωθεν και επιγείως, μέσω της συνοδικότητας.
Το άνωθεν στοιχείο είναι η επίνευση του Πνεύματος στην αποκάλυψη μέσα στο σώμα της Εκκλησίας της βούλησης του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Πώς γνωρίζουν οι χριστιανοί ανά τους αιώνες τι θέλει ο Χριστός? Μέσα από τις συνόδους των Εκκλησιών. Και επίσης το γηγενές στοιχείο, το επίγειο στοιχείο, είναι η επίνευση των μελών των συνόδων στην αρχαίγονη βούληση του αυτόχθονου ποιμνίου, του λαού του Θεού, του πληρώματος εκάστης Εκκλησίας. Στο πάλι κρατήσαν, όπως λένε οι πηγές, αρχαίων έθος. Η αρχαιότητα κάθε εθήμου, κάθε νόμου και κάθε εκκλησιαστικής κοινότητας καθορίζει τη μετέπειτα πορεία των πραγμάτων. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα από το ιστορικό παράδειγμα της Εκκλησίας της Κύπρου δεν υφίσταται στην κανονική παράδοση. Διότι η απαρχή της Εκκλησίας της Κύπρου είναι ομίλικη με την εποχή των πράξεων των Αποστόλων. Όπως ήδη έχει προϋποθεί, μετά το μαρτύριο του Αγίου Στεφάνου, επισκέπτονται χριστιανοί των Ιεροσολύμων και εγκαθίστανται στο νησί. Δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα αν κάποιοι από αυτούς είχαν φωτιστεί από τα φλογερά εναύσματα του Αποστολικού κηρύγματος, από το πύρινο βάπτισμα της Πεντηκοστής, αλλά όλοι είχαν εμπαπτιστεί στο Αποστολικό κήρυγμα. Και έτσι, με αυτούς τους λίγους ζωντανούς λίχνους, μετανάστευσε στο νησί το φως το αληθινό και το αιώνιο. Και ο Απόστολος Παύλος και ο Απόστολος Βαρνάβας μετέβησαν στο νησί και με σκοπό την αύξηση του πνευματικού σώματος του Χριστού ίδρυσαν με αυτή την μικρή ζήμη των χριστιανών την Εκκλησία της Κύπρου κατά το πρότυπο της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων. Ο Βαρνάβας εκεί ιδρύει επισκοπές, γίνεται επίσκοπος Σαλαμίνος και τίθεται επικεφαλής του καταλόγου των επισκόπων. Να λοιπόν η Σύνοδος, να λοιπόν το αυτοδιοίκητο αυτής της εκκλησιαστικής κοινότητας. Ένα νέο κλαδί εκβλάστησε από την άμπελο Εκκλησία, το οποίο άρχισε να καρποφορεί σε ένα έδαφος το οποίο ήταν αυτοφυούς οργάνωσης και διοίκησης, λόγω της γεωγραφικής θέσης της Κύπρου σε ένα νευραλγικό σημείο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, γειτονίας αλλά και νησιωτικής απομονώσεως από τα χερσαία παράλια της Ασίας, της Ανατολής, που την είχε καταστήσει αυτοτελή διοικητική επαρχία και σταυροδρόμι εθνών, ιδεών και πολιτισμών. Από τα πρώτα λοιπόν βήματα, η Εκκλησία της Κύπρου ήταν μια κοινότητα αποστολική που απολάμβανε το αγαθό της διοικητικής αυτάρκειας και αυτονομίας και μέχρι τον 3ο-4ο αιώνα είχε πλήρως εκχριστιανιστεί. Ήταν λοιπόν μια ακμάζουσα τοπική εκκλησία και αυτό το αποδεικνύει πολλές ιστορικές πηγές. Να ξεκινήσω από την πρόσκληση του Μεγάλου Κωνσταντίνου ικανού αριθμού επισκόπων στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, τον επόμενο χρόνο, το 326, την μετάβαση της Αγίας Ελένης, την ίδρυση της Μονής Σταυροβουνίου και την λήψη μέτρων από την Αγία Ελένη για τη δημογραφική άνθηση του νησιού, διότι ενδιέφερε αυτό το νησί και ο χριστιανισμός του την αυτοκρατορία. Επίσης, 12 επίσκοποι από την Κύπρο συμμετείχαν στη Σύνοδο της Σαρδικής, η οποία ξεκίνησε με την πρόθεση να γίνει οικουμενική, αλλά τελικά ήταν μια διευρυμένη τοπική σύνοδος. Στη δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο το 381 πάλι συμμετείχαν 6 από τους 12 επισκόπους της Κύπρου. Όλα αυτά μαρτυρούν και πολύ περισσότερα, να μην σας κουράσω, το αυτοδιοίκητο, το αρχαίο έθος του αυτοδιοίκητου της Εκκλησίας της Κύπρου. Έτσι λοιπόν όλα αυτά λέγονται για να απαντήσουμε στην ιστορική απορία γιατί το αυτοκέφαλο και αυτοδιοίκητο της Εκκλησίας της Κύπρου, παρά τους κλειδονισμούς που θα πούμε για αυτούς παρακάτω μέσα στην ιστορία, παρά τις αδίστακτες επιθέσεις που δέχθηκε από ξένους κατακτητές, από εξουσιαστές και επιχώριους τυράννους ανά τους αιώνες, παρέμεινε ακλόνητο και δεν υπήρξε ποτέ παρακολούθημα των τραγικών στιγμών υποταγής της πολιτικής ιστορίας του ελληνοκυπριακού έθνους. Η ανάδειξη της Κύπρου σε αυτοκέφαλη εκκλησία γίνεται επίσημα, θεσμοθετείται με
τον 8ο κανόνα της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου που έγινε στην Έφεσο το 431 και είναι το επιστεύγασμα μιας αλληλουχίας γεγονότων, όπως σας εξήγησα. Τότε, στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, οι επίσκοποι της Κύπρου αντέδρασαν στις βλέψεις του Ιωάννη Αντιοχίας, αρχιεπισκόπου δηλαδή Αντιοχίας, που ήθελε να αναγνωριστεί το δικαίωμά του να εκλέγει αυτό τον αρχιεπίσκοπο Κύπρου. Δηλαδή να θέσει την Κύπρο κάτω από την διοικητική εξουσία της δικής του εκκλησιαστικής περιοχής. Το ζήτημα αυτό το αντιμετώπισε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος και βασίστηκε στην αρχή, την κανονική αρχή, της απαραίτητης στήρησης της αρχαίας παράδοσης. Να λειτουργεί σύνοδος επαρχιακή, επαρχιακών επισκόπων. Αναγνώρισε αυτή την πραγματικότητα και έληξε το θέμα η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Όμως το πρόβλημα των διεκδικήσεων από το Πατριαρχείο της Αντιοχίας δεν θα σταματήσει παρά τη συνοδική απόφαση της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου. Μάλιστα γνωρίζει μία κορύφωση επί των ημερών του αυτοκράτορα Ζήνονος, το 5ο αιώνα, 474-491, όταν ο μονοφυσίτης Πατριάρχης Αντιοχίας, Πέτρος ο Γναθεύς, σκέφτηκε κάτι άλλο να κάνει, αφού δεν μπορούσε να ξεπεράσει το σκόπελο της αρχαίας παραδόσεως, θεώρησε ότι καλό θα ήταν να χαλκεύσει την ιστορία και να αλλάξει την ιστορία και να πει ότι η Κύπρος δεν ευαγγελίστηκε από τον Απόστολο Βαρνάβα και από τον Απόστολο Μάρκο και τον Απόστολο Παύλο, αλλά από αντιοχιανείς ιεραποστόλους. Φυσικά αυτές οι επίγειες μαρτυρίες της Αντιόχειας διαψεύστηκαν δια της άνωθεν συνδρομής. Το άνωθεν λοιπόν αρχαίο έθος έδωσε τη λύση. Και πώς έγινε αυτό? Ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Ανθέμιος, καθοδηγούμενος από ενίχνιο του Αποστόλου Βαρνάβα, ανακάλυψε τον τάφο του Αποστόλου Βαρνάβα και το λείψανό του, και πάνω στο στήθος του ήταν το Ευαγγέλιο του Ευαγγελιστή Μάρκου που είχε εναποθέσει ο ίδιος ο Μάρκος στο στήθος του. Και αυτό το έβριμα, αυτό το λείψανο της ιστορίας που συνδέει τη θεολογία με την πραγματική ζωή και την ιστορία, ο Ανθέμιος το μετέφερε ο ίδιος, μεταβαίνοντας ο ίδιος, στον αυτοκράτορα Ζήνονα, ο οποίος συγκλονίστηκε. Και αμέσως δίνει την εντολή, υπό την προεδρία του Ακακίου Πατριάρχη τότε Κωνσταντινούπολεως, να συγκληθεί μία σύνοδος διευρυμένη για να αποκλείσει το ζήτημα αυτό της διαφοράς της Εκκλησίας της Αντιοχίας με την Εκκλησία της Κύπρου. Και έτσι δικαιώνεται το αυτοκέφαλο της Κύπρου για άλλη μια φορά με αυτό το θαυμαστό γεγονός. Η ανέβρεση του τάφου του Αποστόλου Βαρνάβα αναχαιτίζει όλες τις ανά του αιώνες επιθέσεις κατά του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου και αντιμετωπίζει προφητικά όλους τους επόμενους χαλκευτές της ιστορίας του. Ένα άλλο επίσης θαυμαστό γεγονός της ιστορίας του αυτοκεφάλου είναι η προστασία που έλαβε ο εξόριστος λαός της Κύπρου 200 περίπου χρόνια αργότερα επί Ιουστινιανού του Ρινότμητου, ο οποίος έδωσε στον εξόριστο λαό εκκλησιαστική και πολιτική οντότητα ιδρύοντας τη Νέα Ιουστινιανή. Και τότε, στην πιο δύσκολη στιγμή αυτού του λαού, στην πιο δύσκολη στιγμή του αυτοκεφάλου, ένα αυτοκέφαλο χωρίς έδαφος, φανταστείτε, με δανεικό έδαφος, παίρνει την απόφαση ο αυτοκράτορας και παραχωρεί στον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου το προνόμιο να υπογράφει δια κοιναβάρεως, βασιλικό προνόμιο, να φέρει πορφυρούν μανδύα και αντί της συνήθου ποιμαντορικής ράβδου να κρατά σκύπτρο αυτοκρατορικό. Αυτό είναι το, θα λέγαμε, ελληνικό πνεύμα εις τους αιώνες. Τα ναυάγια μας είναι και η θρίαμβή μας. Θα αναφερθώ πολύ διαγραμματικά στους σταθμούς της ιστορίας που έγιναν προσπάθειες υποτίμησης, αποδυνάμωσης, εξαφάνισης, εξόντωσης του αυτοκεφάλου, για να στερεώσω την πεποίθησή σας ότι αν θέλουμε να δώσουμε ένα παράδειγμα, τι μπορεί να είναι το ιστορικό ανέφικτο, τι μπορούμε να χαρακτηρίσουμε ως μία ιστορική ουτοπία που δεν θα γίνει ποτέ των ποτών,
δήλωση της άρσης του αυτοκεφάλαιου της Εκκλησίας της Κύπρου. Δεν εξοντώνεται, δεν εξαφανίζεται με τίποτα. Ταυτίζονται αυτές οι προσπάθειες με τις περιόδους που μας ανέπτυξε ο σεβαστός μας καθηγητής, ο κύριος Νικολαίδης. Δεν θα επαναλάβω τα ίδια για να μην επικαλυφθούμε. Θα πω μόνο ότι όταν συρρυκνώνονται από 14 επισκοπές επιφραγοκρατίας μόνο 4, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να ενεργηθεί, να λειτουργήσει το αυτοκέφαλο. Δεν υπάρχουν καν οι 12 απαραίτητοι επίσκοποι που χρειάζονται ως αριθμός για να εκλέξουν ένα νέο επίσκοπο. Και με τη βούλα τη φραγκοκρατική του 1260 υποτάσσεται πλήρως πλέον η Ορθόδοξη Εκκλησία στην παπική. Η Ελετοκρατία επαναλαμβάνει την ίδια τακτική με κάποιες λίγο πιο χαλαρές διαθέσεις σε κάποια δευτερεύοντα ζητήματα, ως προς την ελευθερία κινήσεων των Ορθοδόξων επισκοπών. Την περίοδο της Τουρκοκρατίας περιγράφηκε ήδη με πάρα πολύ ζωφερά χρώματα η κατάσταση, όμως θα λέγαμε ότι σε επίπεδο εκκλησιολογικό υπήρξε μία αναβίωση του αυτοκεφάλου, γιατί οι Τούρκοι αναγνώρισαν τον Ορθόδοξο, τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, ως ανώτατο θρησκευτικό και πολιτικό ηγέτη στο νησί και σε αυτόν απευθύνονταν για όλα τα θέματα. Και τότε σε αυτό το ορόσημο τοποθετείται ιστορικά ο εθναρχικός ρόλος της Εκκλησίας της Κύπρου, που μέχρι και σήμερα δεν έχει εγκαταλειφθεί, απλά αλλάζει μορφές. Πρώτο μέλημα της Εκκλησίας της Κύπρου κατά την Τουρκοκρατία είναι η αποτίμηση της λατινικής κυριαρχίας και η αποκατάσταση της Εκκλησίας της κοινωνίας με τις αδελφές Ορθόδοξες Εκκλησίες. Κλήρος και λαός απευθύνονται στον Οικουμενικό Πατριάρχη Ιερεμία τον Δεύτερο, ο οποίος συγκαλεί ενδημούσα σύνοδο με μετέχοντες και τους Πατριάρχες Αλεξανδρίας και Ιεροσολύμων, τον Μητροπολίτη Λαοδικίας, τον ποτηρητή του Πατριαρχείου Αντιοχίας και άλλους 50 ακόμα ιερείς, και εκεί εκλέγονται επίσκοποι και χειροτονούνται Κιτίου, Πάφου, Σολίου, Αρσινόης και Πουρίου και Αρχιεπίσκοπος ο Λευκωσίας, με φέρον τον τίτλο Νέας Ιουστινιάνης και Πάσης Κύπρου. Το αυτοκέφαλο λοιπόν της Εκκλησίας της Κύπρου επιβιώνει παρά τους κλειδονισμούς και τις μπόρες και τα υποτιθέμενα ναυάγια και διατηρείται αλόβητο παρά το γεγονός ότι κατά καιρούς αμφισβητείται με διάφορες άλλες συγκυρίες. Παρά τα αυτά πάντοτε βγαίνει νικητής από τις επιθέσεις που δέχεται. Κατά την περίοδο της Οθωμανικής διοίκησης είχε ήδη αρχίσει να διεισδύει το λαϊκό στοιχείο στα εκκλησιαστικά πράγματα, ιδιαίτερα όσον αφορά τα οικονομικά της Εκκλησίας, γιατί ακριβώς η Εκκλησία δεν είχε κάποια διαφορά ταυτοτική σε σχέση με τον λαό, ήταν, όπως είπα και πριν, εθναρχική. Και όταν ήδη από το 1878 η Κύπρος βρίσκεται υπό Βρετανική διοίκηση, οι Άγγλοι θεωρούν ότι κάτι πρέπει να κάνουν ώστε και αυτοί να αποκτήσουν μία επιρροή στα εκκλησιαστικά αυτής της εθναρχικής εκκλησίας. Και δημοσιεύουν έναν κανονισμό λειτουργίας της Εκκλησίας της Κύπρου, όπου επιτείνουν την μετοχή των λαϊκών μελών, έχοντας τα δικά τους σχέδια, στη θεσμοθέτηση των προνομίων και των αρμοδιοτήτων της Εκκλησίας. Η Εκκλησία, από την άλλη πλευρά, αντιδρά επιτείνοντας και αυτή τον εθναρχικό της ρόλο και προβάλλοντάς τον με κάθε τρόπο. Η Βρετανική διοίκηση θα αφαιρέσει βέβαια πολλά προνόμια από τους αρχιερείς, από την εκκλησιαστική ιεραρχία, υπό το πρόσχημα ότι αυτές οι εξουσίες περνάνε επειδή είναι πρακτικά ζητήματα, ξέρετε οι Άγγλοι είναι πρακτικοί, περνάνε στην αρμοδιότητα των λαϊκών και η Εκκλησία, ο λαός, όλοι μαζί αντιδρά, παραιτούνται όλοι οι κληρικοί και τα λαϊκά μέλη από το κεντρικό και τα επαρχιακά διοικητικά συμβούλια και έτσι δημιουργείται μία ένταση στο νησί, η οποία συνέχισε να υφίσταται όλη την περίοδο της Βρετανικής θα λέγαμε διοικήσεως, με διάφορα γεγονότα.
Εν πάση περιπτώσει, 2-3 φορές όπου χείρευσε ο αρχιεπισκοπικός θρόνος, έμεινε για πολλά χρόνια χειρεύων, λόγω ακριβώς των επεμβάσεων της Βρετανικής διοίκησης με διάφορα νομοθετήματα και διάφορες άλλες στοχεύσεις, ώστε να μπορούν να ελέγξουν την εκλογή του αρχιεπισκόπου. Διότι πίστευαν ότι με το να έχουν έναν αρχιεπίσκοπο της δικής τους εκλογής θα είχαν και τον έλεγχο αυτού του λαού. Δεν τα κατάφεραν. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες, αλλά δεν μπορώ να σας πω πολλές λεπτομέρειες, γιατί θα σας κουράσω. Θα προτιμώ να σταθώ σε λίγο πιο εξαιρετικές και όχι διοικητικές λεπτομέρειες, όπως το 1931, όπου συλλαμβάνονται και εξορίζονται η Κιτίου Νικόδημος και Κυρηνίας Μακάριος με την κατηγορία της υποκίνησης της εξέγερσης του λαού των Κυπρίων κατά του Βρετανικού καθεστώτος. Εκεί λοιπόν είναι που στερείται πλέον η Ιερά Σύνοδο, η Εκκλησία της Κύπρου, πάλι κλειδονίζεται το αυτοκέφαλο, δεν υπάρχει Ιερά Σύνοδος, χειρεύει και ο θρόνος το 1933, μένει 10 χρόνια αυτός ο θρόνος χωρίς αρχιεπίσκοπο και δημιουργείται όλη αυτή η κατάσταση, την οποία λύνει ο πόλεμος. Μετά τον πόλεμο, το 1946, θα επανέλθει ο Κυρηνίας στην Κύπρο, θα αρθούν οι αντικανονικοί 3 νόμοι των Βρετανών που εμπόδιζαν την εκλογή αρχιεπισκόπου, θα μετακληθούν οι αρχιερείς της Κύπρου από τον Οικουμενικό Πατριαρχείο που είχαν καταφύγει, ώστε το 1947 πλέον κατορθώνει και πάλι η Εκκλησία της Κύπρου να απαρτήσει μία σύνοδο και να εκλέξει αρχιεπίσκοπο τον Μητροπολίτη Παύλου Λεόντιο. Σύντομα θα αποβιώσει ο Λεόντιος και για τη διαδοχή του απαιτήθηκε και πάλι η βοήθεια του Οικουμενικού Πατριαρχείου, το οποίο απέστειλε στο νησί τον Σάρλ Μάξιμο και τον Περγάμο Αδαμάντιο, οι οποίοι συγκρότησαν μαζί με τον Κυρηνίας Μακάριο εκλογική σύνοδο. Έτσι, το 1947 εκλέγεται ο Μακάριος ο δεύτερος, ο οποίος έμεινε στο θρόνο μέχρι το θάνατό του μέχρι το 1950 και είναι αυτός που προαναφέρθηκε προλίγου ο προτεργάτης του τόμου της Ενώσεως με τεράστια πολιτική και εκκλησιαστική ακτινοβολία παρά το σύντομο της Αρχιεπισκοπίας του. Το έργο του το συνέχισε ο Μακάριος ο Τρίτος. Και η Εκκλησία της Κύπρου παραμένει αυτή τη δεκαετία του 50 ο μοναδικός χώρος που ελέγχει τις πολιτικές και κοινωνικές αλλαγές στο νησί. Είναι χαρακτηριστικό ότι από αυτήν την Εκκλησία θα κηρυχθεί ο αγώνας για την Ένωση με τη Μετέρα Ελλάδα και ο αγώνας για την ανεξαρτησία αργότερα. Ο εθναρχικός ρόλος της Εκκλησίας της Κύπρου και πιο συγκεκριμένα του Μακαρίου του Τρίτου συνδέεται στενά και με μια εκκλησιαστική κρίση της περίοδου 71-73. Δηλαδή ένα χρόνο, αυτή η τριετία πριν τα γεγονότα του 1974. Όταν άλλοι 3 Μητροπολίτες, ο Πάφου Γενάδιος, ο Κιτίου Άνθιμος και ο Κυρηνίας Κυπριανός, θα κατηγορήσουν τον Μακάριο για καισαροπαπισμό και για σύγχυση της εκκλησιαστικής και της πολιτικής εξουσίας. Οι αντίπαλοι μάλιστα του Μακαρίου είχαν ήδη εκφράσει από το 1968 την ένσταση αυτή του να κατέχει ο Μακάριος και τις 2 εξουσίες και ζητούσαν να παραιτηθεί είτε από την Προεδρία είτε από την Αρχιεπισκοπική έδρα. Μάλιστα έφτασαν στο σημείο να τον καθαιρέσουν, κάτι το οποίο είναι εντελώς αντικανονικό, γιατί δεν μπορεί να καθαιρεθεί ιεράρχης με 3 ψήφους, χρειάζονται τουλάχιστον σύμφωνα με τους κανόνες 12. Το προκύψαν λοιπόν κανονικό πρόβλημα του Αρχιεπισκόπου τελικά αποκαταστάθηκε με τη σύγκληση μιας μείζωνος και υπερτελούς, όπως λέμε, συνόδου, στην οποία πήραν μέρος οι Πατριάρχης Αλεξανδρίας, Αντιοχίας και άλλοι 14 αρχιερείς από αυτά τα Πατριαρχία και από το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Και έτσι στις 14 Ιουλίου του 1973, ένα χρόνο δηλαδή πριν τα τραγικά γεγονότα, η Σύνοδος θα καταδικάσει ως αντικανονική την καθαίρεση του Μακαρίου και θα προχωρήσει στην καθαίρεση αυτών των 3 που καθαίρεσαν τον Μακάριο. Αποκαταστάθηκαν χρόνια αργότερα, το 1982, πάλι με μια μείζωνα και υπερτελή σύνοδο περίπου ίδιας συμμετοχής, αλλά πάντως σε αυτή την κατάσταση βρήκε το νησί η τραγωδία του Ατήλα
Η διχοτόμησή του, η τουρκική κατοχή στη Βόρεια Κύπρο, σε αυτή την κατάσταση. Και έτσι, με όλα αυτά, δεν θα προχωρήσω περαιτέρω, απλούστατα ήθελα λίγο να σας μεταδώσω μερικούς σταθμούς υψηλού κινδύνου και υψηλής έντονης επιθέσεως του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου και πως είναι μεγαλύτερο θαύμα και από την ανέβρεση του τάφου του Αποστόλου Βαρνάβα το ότι αυτό το αυτοκέφαλο έχει επιβιώσει μέσα σε αυτούς τους αιώνες και με τόσους αιώνες φραγκοκρατίας, ενετοκρατίας, τουρκοκρατίας, αγγλοκρατίας. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο για να πούμε πραγματικά να εμνήσουμε το μεγαλείο του Θεού. Με όλα λοιπόν αυτά, δεν επιδιώκω να σας μεταδώσω ιστορικές και κανονολογικές γνώσεις και ούτε βέβαια να υποστηρίξω το αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Κύπρου, γιατί είναι κάτι που δεν έχει ανάγκη υποστηρίξεως. Δεν είναι απλώς δοκιμασμένο στο χρόνο, αλλά φύση και θέση ακλόνητο. Η Καθολική Εκκλησία του Χριστού με την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο διακήρυξε ότι, και αυτό έχει σημασία για τα σημερινά, για τη σημερινή εποχή, τη σύγχρονη εποχή, και έχει σημασία διαχρονική για τα εκκλησιαστικά και για τα πολιτικά πράγματα. Τι μας έδειξε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος? Άλλαξε η διοίκηση της αυτοκρατορίας, υπήρχε στα εδάφη της Αντιοχίας η Κύπρος, άλλαξε η εκκλησιαστική δικαιοδοσία? Όχι, δεν άλλαξε. Αυτό είπε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Άρα μας διδάσκει η προστασία του αυτοκεφάλου της Κύπρου ότι η κατατόπων εκκλησιαστική δικαιοδοσία δεν προϋποθέτει ούτε απαιτεί πολιτική αυτονομία του έθνους που συγκροτεί την εκκλησιαστική κοινότητα. Η εκκλησιαστική αυτοδιάθεση είναι πάντοτε και απονέμεται άνωθεν κατά το πάλι κρατήσαν έθνος. Διαφορετικά, δεν θα υπήρχε το αυτοκέφαλο της Κύπρου αν αναλογιστούμε πόσα λάβαρα διαφορετικών κατακτητών και πόσες σημαίες διαφορετικών αυτοκρατοριών και κρατών έχουν πηχθεί στα ιερά χώματα της Κύπρου. Το αρχαίγον λοιπόν, το προδικαιοδοτικό και το ακλόνητο εκκλησιολογικά και ιστορικά αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Κύπρου είναι ο εθνοτικός θησαυρός του χριστιανικού πληθυσμού της και η εθνική της παρακαταθήκη. Χάρη σε αυτά τα μοναδικά χαρακτηριστικά του αυτοκεφάλου της Κύπρου, ο εθναρχισμός στην Κύπρο είναι πολιτικά αυτόχθον και ηθαγενής και εκκλησιολογικά ξένος προς το φαινόμενο της αίρεσης του εθνοφιλετισμού. Το αυτοφιές του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου διακηρύττει την οικουμενικότητα του χριστιανισμού και την ιστορικότητα της αυτοσυνειδησίας των Κυπρίων ως λαού μετέχοντος στο γένος των Ελλήνων, σε ενότητα ταυτότητας με τον αρχαιοελληνικό και ελληνοορθόδοξο πολιτισμό. Δεν είναι τυχαίο όμως ότι η σανίδα σωτηρίας του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου ανά τους αιώνες είναι η Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως, η πανθομολογούμενη πνευματική μήτρα του γένους των Ελλήνων. Σας ευχαριστώ.